και θα παλέψει για τους. Μην ξεχνάμε την Ουγκάντα, εμείς θα έχουμε, θα μπορέσουμε εδώ και να γιορτάζουμε και δουλεύουμε τα Χριστούγεννα για τον Ολυμπιακό, για τους όλο το κόσμο του Ολυμπιακού, οι καλύτερες ευχές. Να ευχαριστήσουμε τον Ντούσαν Ιβκοβιτς. Μια μικρή πάσα για διαφημίσεις στην Αθήνα και θα τα ξαναπούμε και πάλι σε λίγο. Yeah. Μου το είχαν πει να το προσέχω, αυτό το σούπερ ξύστο. Δεν είναι σαν τα άλλα, μοιράζει 300 εκατομμύρια και σε τρελαίνει. Ολυμπάς το χρήμα! Σούπερ ξύστο, μοιράζει 300. Ο Αρλάουτσκας. Ναουμόσκι. Του τριών πόντων από τον Ναουμόσκι. Μάζεψε το rebound ο Μιχαήλοφ. Λάσο για τον Αρλάουτσκας. Του δύο πόντων είναι άστοχος. Το rebound από τον Ριμπού. Ναουμόσκι. Πάσα για τον Βασίλη Καράσεφ, ο οποίος θα κερδίσει το φάουλ από τον Ερέρος. Άστοχος σε αυτό το σούτ ο Καράσεφ. Λάσο. Ενώ να πούμε πως για την Ρεάλ αγωνίζονται με το νούμερο 5 ο Αγκούλο, με το νούμερο 6 ο Μιχαήλ Μιχαήλοφ, με το 7 ο Λάσο, με το 8 ο Τζο Αρλάουτσκας και με το 13 ο Αλμπέρτο Ερέρος από την άλλη πλευρά. Με το νούμερο 7 ο Πέτερ Ναουμόσκι, με το 9 ο Μαρκ Πόπε, με το 10 ο Βασίλη Καράσεφ, 13 ο Ταμέρο Ιγκούτς και με το 15 ο Φουκ Σάριτσα. Διαιτητές της συνάντησης, ο δικός μας Σταύρος Τσανίδης και ο Κάρλ Γιούγκεμπαν, ο Φιλανδός. Μπάλα είναι για την Ρεάλ. Μιλάμε για λίγο για τον Ζέλικο Μπράντοβιτς. Πάσα για τον Μιχαήλοφ, ποιος κάνει βήματα. Θα στηρίζει ο Σταύρος Τσανίδης, Ναουμόσκι. Μπάλα επέστρεψε, τα χέρια του άφησε για τον Καράσεφ. Σάριτσα. Μπάλα για τον Καράσεφ. Έδωσε στον Ναουμόσκι προσποίηση, το σούτ από τον Ναουμόσκι μαζεύει ο Ερέρος. Λάσο. Για τον Ερέρος, ο οποίος θα περάσει, κερδίζει το φάουλ. Μπάλα από την τελευταία γραμμή για την Ρεάλ. Γκούλο για τον Λάσο. Ρέρος. Και πάλι Αγκούλο, ο οποίος κάνει βήματα. Ναουμόσκι. 2-2 το σκορ μέχρι στιγμής, 16-50 πριν από τη λήξη του πρώτου ημιχρόνου. Σάριτσα βγάζει για τον Καράσερ. Το σούτ από τον Ιγκούτς και το φάουλ από τον Λάσο πάνω στον Άλστον.
Ποιος έχει πάρει τη θέση του Μαρκ Πόπε. Και η τουρκική ομάδα μετά από τις δύο ελεύθερες βολές του Άλστον και το κάρφωμα εντυπωσιακό από τον Τζορ Λάουσκας, ποιος φτάνει τους 4 πόντους. Από 2 έχουν για την ΕΦΕΣ ο Άλστον και ο Ιγκούτς. Σάρισα για τον Ναουμόσκι, κλέβει ο Λάσο. Θα πει στην μπάλα στο ταμπλό, έρχεται ο Ερέρος και πάλι για τον Λάσο. Να κάνετε να αντιμετωπίσει την οργανωμένη άμυνα τώρα της ΕΦΕΣ. Πάσα για τον Μιχαήλοφ. Ποιος θα αφήσει την μπάλα στο καλάθι, κερδίζει και το φάουλ. Έξω έχει προσπάθεια από τον... από την νίκη της. Επί της... του Βόργ. Με 64-54 στο πρωτάθλημα. Πέντε και 30 πριν από τη λήξη του πρώτου ημιχρόνου. 6-4 μπροστά η Ρεάλ που είναι στην επίθεση. Ο Ντέρικ Άλστον θα κόψει τον Ερέρος. Μπάλα από την τελευταία γραμμή για την Ρεάλ Μαδρίτης με τον Ερέρος για τον Λάσο. Πάσα για τον Μιχαήλοφ, θα γυρίσει, δεν πετυχαίνει το καλάθι. Rebound ο Άλστον, ο οποίος είχε πετύχει 14 πόντους κόντρα στην Τούμποργ. Ναουμόσκι. Πάσα για τον Ιγκούτς. Άλστον. Είναι έστοχος. Φτάνει τους 4 πόντους ο Ντέρικ Άλστον και σοφαρίζει για την ΕΦΕΣ, ενώ στη συνέχεια θα κάνει το φάουλ. Λάσο. Πάσα για τον Αρλάουτσας, ο οποίος θα αφήσει την μπάλα στο καλάθι. Βγάζει και το φάουλ από τον Τεόφιλη, τον Ιταλό διευθύντη, ο οποίος είναι ο τρίτος του παιχνιδιού. Ναουμόσκι με τον Ιγκούκ. Δεν πετυχαίνει το καλάθι, ο Άλστον όμως παίρνει το rebound. Γι' αυτό ήταν άστοχος από δύσκολη θέση. Στην αντεπίθεση Ρεάλ και πάλι με τον Αρλάουτσας θα κοπεί κανονικά από τον Ντέρικ Άλστον. Λάσο για τον Μιχαήλο. Με πλάτη στο καλάθι. Έδωσε στον Αγκούλο, ποιος δεν μπόρεσε να συγκρατήσει την μπάλα. Από την τελευταία γραμμή, Σάριτσα για τον Καράσεφ. Καράσεφ για τον Σάριτσα. Κόβεται από τον Μιχαήλοφ. Ερέρος για τον Αγκούλο και πάλι για τον Ερέρος. Πετυχαίνει το καλάθι και κερδίζει και το φάουλ από τον Σάριτσα. Ζωής ενός από τους πιο έμπειρους, πιο γνωστούς ηθήνοντες και διοργανωτές και αυτού του τουρνουά, του Ραϊμούντο Σαπόρτα. Άλστον, είναι έστοχος ο Αμερικανός, ποιος έχει σημειώσει 6 πόντους όσους και ο Αρλάουτσκας. Μια μάχη εξ αποστάσεως, νέο καλάθι και φάουλ. Ο Αρλάουτσκας ήταν άστοχος, το 13-8 παραμένει, 12-40 πριν από τη λήξη του ημιχρόνου. Είναι έστοχος σε αυτό το σουτ 3 πόντων
Βασίλη Καράσοφ. Μειώνει στους δύο πόντους. Άστοχος το λέει από ο Αρλάουσκας. Ναουμόφσκι για τον Καράσεφ. Γρήγορος ο ρυθμός του παιχνιδιού. Ο Άλστον εδώ δεν έκλεισε αυτή την πολύ καλά οργανωμένη επιθετική προσπάθεια των Τούρκων. Στη συνέχεια ο Αγγούλο έσπρωξε την μπάλα. Έτσι είναι πλάγια για την Εφές Πίλσεν. Και να έχουμε δύο αλλαγές για την τουρκική ομάδα. Με το νούμερο 11 ο Ευλιάογλου και με το νούμερο 12 ο Μπεσόκ θα περάσουν στη θέση του Καράσεφ. Και να βγήκε και ο Ιγκούκ. Άλστον. Με πλάτη στο καλάθι κερδίζει το φάουλ από τον Αρλάουσκας. Πρώτο φάουλ για τον Αρλάουσκας. Γίνεται και η αλλαγή με την είσοδο στη θέση του Μιχαήλ Μιχαήλοφ. Με το νούμερο 12 ο Μοράλες θα μαρκάρει τώρα τον Μπεσόκ. Ναουμόφσκι. 13-11 υπέρ της Real Madrid της 11:50 πριν από τη λήξη του πρώτου ημιχρόνου. Μπεσόκ έξω για τον Άλσον, ο οποίος κάνει την προσποίηση. Έδωσε και πάλι τον Μπεσόκ, έξοχη συνεργασία μεταξύ των δύο παικτών της ΕΦΕΣ με την πάσα του Άλσον για τον Μπεσόκ, ο οποίος θα κάνει τώρα πολύ καλά την άμυνα εδώ πάνω στον Μοράλες, ο οποίος έκανε βήματα. Ναουμόφσκι. Με τον Σάριτσα. Μπαλά φτάνει στον Άλστον. Προσποιήσεις από τον Αμερικανό, ο οποίος είναι άστοχος. Στη συνέχεια ο Μπεσόκ κάνει το φάουλ 11 λεπτά πριν από τη λήξη του πρώτου μηχρόνου. Σε αυτό το δεύτερο παιχνίδι της 32ης διοργάνωσης του Χριστουγεννιάτικου τουρνουά που διοργανώνει από το 1965 και κάθε χρόνο η Ισπανική ομάδα. Φάουλ του Αγγούλο πάνω στον Ναουμόφσκι, είδατε. Προσπάθησε να κλέψει την μπάλα με αντικανονικό όμως τρόπο. Ναουμόφσκι για τον Άλστον. Ποιος πετυχαίνει το καλάθι. Πολύ θετική παρουσία του Ντέρικ Άλστον. Νομίζουμε έχει πάρει τη θέση του Μαρκ Πόπε στην ΕΦΕΣ. Φάουλ του Άλστον όμως αυτή την περίπτωση πάνω στον Μοράλες, ποιος πέτυχε το καλάθι μετά από την πάσα του Αγγούλο με το ραβερσέ σούτ. Παίρνει την Real Madrid της μπροστά με 3 πόντους διαφορά. Σου 3 πόντων από τον Ευλιάουλου. Μια άστοχος. Μπάλα όμως είναι για την ΕΦΕΣ αφού ο Ερέρος δεν μπόρεσε να τη συγκρατήσει. Και τώρα περνάει και ο Τουρκάν στη θέση εδώ ο Σάριτσα. Έκανε το σούτ, δεν μπόρεσε ο Τουρκάν. Στη συνέχεια μάζεψε την μπάλα. Ενώ έχει πάρει τη θέση του Άλστον. Τουρκάν ο οποίος είναι μόλις 20 ετών. Καλάθι και πάλι από τον Μοράλες, ο οποίος φτάνει τους 7 πόντους. 8 για την Real Madrid της και πρώτος σκόρερ των Ισπανών, ο Τζοερ Λάουτσκας. Λάθος από τον Μπεσόκ. Αν πριν φώναζε ο Εντίνο Ρε, τώρα έχει ένα ακόμη λόγο παραπάνω για να τα βάλει με τους παίκτες του. Που μέχρι στιγμής δεν τα πάνε και τόσο καλά στην άμυνα. Είχα.
Λάσο για τον Αγγούλο. Αφήνει στον Μοράλες. Πάσα για τον Ορέγκα. Ποιος θα γυρίσει, αλλά δεν πετυχαίνει το καλάθι. Και στη συνέχεια να ο Μόσκι. Έξοχη προσπάθεια του Ναμόσκι. Από πίσω ήρθε και μάζεψε το rebound ο Μπεσόκ. Και πέτυχε το καλάθι. Με το τέταρτο, ο τέταρτος πόντος για τον Μπεσόκ, ο οποίος έχει 2 στις 2 προσπάθειες 2 πόντων. Φάουλ στον Ναμόσκι. Σφυρίζει ο Τεόφιλη και τώρα ο Ωρέ. Το 40 πριν από τη λήξη του πρώτου ημιχρόνου. Αυτό το δεύτερο παιχνίδι της 32ης διοργάνωσης του τουρνουά De Navidad. Το χρυτός. Έχει πετύχει μόλις 3 πόντους μέχρι στιγμής ο Αλμπέρτο Ρέρος, και ενώ στη συνέχεια ο Ευλιάολου Καράσες για τον Μπεσόκ. Αστοχής αυτή την προσπάθεια 2 πόντων, συγγνώμη, ήταν ο Τουρκάν. Λάσο. Πάσα για τον Ορέγκα. Είναι άστοχος, η μπάλα δεν θα μπει στο καλάθι, αλλά έχει πάρει το φάουλ. Ενώ ξαναμπαίνει στο παιχνίδι ο Εγκούτς στη θέση του Μπεσόκ, ο οποίος βγήκε μετά από το τρίτο του φάουλ. Στις 17 και 50 πριν από τη λήξη του πρώτου μηχρόνου. Καράσα για τον Σάριτσα, η πάσα για τον Αιγκούτς. Μπαλαγυρίζει στον Ευλιάουλου, ο οποίος είναι άστοχος στο τρίποντο. Μαζεύει όμως ο Τουρκάν. Και τώρα Κάρασεφ για την ΕΦΕΣ. Στου 3 πόντων από τον Σάριστα. Μαζεύει το rebound ο Ρέγκα. Σάντος για τον Αγγούλο. Πάσα για τον Μοράλες. Εύκολα θα αφήσει την μπάλα στο καλάθι ο Αντώνιο Μοράλες. Φέρνει τους πόντους της Ρεάλ στους 28. 11 η διαφορά τώρα για την ισπανική ομάδα. Καράσεφ. Τον Ογκούτς, ποιος θα σουτάρει για 2 πόντους, είναι εύστοχος. Ο τέταρτος πόντος του Ογκούτς. Νέα ραβέρσα και νέο καλάθι για τον Μοράλες, ο οποίος είναι τώρα ο πρώτος σκόρερ της Real Madrid με 11 πόντους. Έχει 4 στις 4 προσπάθειες για 2 πόντους. Και βλέπετε μέσα σε 2 λεπτά ένα break αρκετά σημαντικό για την Real Madrid της, που φέρνει την διαφορά στους 11 πόντους, μειώνει τώρα στους 9 ο Τουρκάν με τον 6ο του πόντο. 6 και 10 πριν από τη λήξη του πρώτου μηχρόνου. Η Ρεάλ στην επίθεση με τον Σάντος. Για τον Αγγούλο. Σουτ 2 πόντων, είναι έστοχος. Ο Αγγούλο. Και ενώ τώρα ο Ζέλικο Μπράντοβιτς ετοιμάζει και πάλι να ρίξει το παιχνίδι τον Ρέρος. Rebound από τον Σάντος. Αποφύγει τον Αϊντίν. Πετυχαίνει το καλάθι, κερδίζει και το φάουλ. Πριν από τη λήξη του πρώτου μηχρόνου. Διαφορά στους 14 πόντους για την ισπανική ομάδα. 35-21. Ο Ιγκούτς. Πάσα δεν ήταν καλή για τον Τουρκάν. Λάσο. Καθυστερεί τώρα. Απέναντι στη ζώνη των Τούρκων. Έχασε την μπάλα ο Σάντος.
Νταουμόφσκι. Σουτ τριών πόντων από τον Νταουμόφσκι, είναι άστοχος. Το rebound από τον Λάσο, ο οποίος σπρώχνει γρήγορα τον ευνηδιασμό. Θα κερδίσει και το φάουλ. Από τρίτης, 4:40 πριν από τη λήξη του πρώτου μηχρόνου. Ναουμόφσκι και πάλι για τον Τουρκάν. Δεν μπορεί να βρει τον Ευλιάογλου, έκλεψε ο Λάσο. Γρήγορα για τον Σάντος, ποιος κάνει το επιθετικό φάουλ. Έξυπνα τοποθέτηθηκε ο Ναουμόφσκι. Από εκεί και πέρα έγινε αυτό το break, σημαντικό για την ισπανική ομάδα. Σου τριών πόντων από τον Ναουμόφσκι, είναι άστοχος. Rebound από τον Μιχαήλο. Λάσο. Με τον Ερέρος, ποιος θα δώσει στον Ορέγκα. Θα κοπεί από τον Γκουτς. Διαφορά στους 17 πόντους, 38-21. Άλστον για τον Ναουμόφσκι. Ευλιάολου, σουτ τριών πόντων, είναι άστοχος. Μπάλα είναι για την Ρεάλ. Με τον Σάντος να δίνει στον Λάσο. Ορέγκα με τον Σάντος. Κλείνεται από τον Άλστον για την ζώνη της ΕΦΕΣ. Στη συνέχεια ήταν άστοχος ο Ερέρος. Η προσπάθεια τριών πόντων. Ναουμόφσκι εύκολα στο lay-up. Playmaker της ΕΦΕΣ. Ήταν το πρώτο του καλάθι πριν από τη λήξη του πρώτου μηχρόνου. Ρεάλ Μαδρίτης σταθερά μπροστά. Πάρει αυτή την διαφορά που έφτασε και μέχρι τους κυρίως στα σουτ τριών πόντων, 0 στις 4 προσπάθειες. Μπάλα είναι για την ΕΦΕΣ. Για τον Ναουμόφσκι. Ήταν δύσκολο να επιχειρήσει το τρίποντο από εκείνη τη θέση. Του τριών πόντων από τον Αϊδίν, εύστοχος. Μετά από αρκετό καιρό η ΕΦΕΣ σημειώνει ένα τρίποντο. Ερέρος για τον Μιχαήλο. Πετυχαίνει το καλάθι. 41-27. 2:20 πριν από τη λήξη του πρώτου μηχρόνου. Έξω και προσπάθεια από τον Ναουμόφσκι. Εφές πιέζει σε μισό γήπεδο τώρα τους Ισπανούς. Ενώ έχει περάσει το παιχνίδι ο Αντούνες. Μιχαήλοφ για τον Ορέγκα, έξω και προσπάθεια από τον Ρώσο, ο οποίος έκανε την ασίστ. Ορέγκα πέτυχε το καλάθι. 43-29. 1:40 πριν από τη λήξη του πρώτου μηχρόνου. Φάουλ από τον Ερέρος. Σουτ από τον Αντούνες, ο οποίος ήταν άστοχος. Ναουμόφσκι, πάσα ευνηδιασμού για τον Σάρισα. Εύκολα στο lay-up. 43-32 στους 11 πόντους. Έχουν μειώσει τώρα οι Τούρκοι. Ένα mini break. Αντούνες για τον Ερέρος. Σάντος για τον Μιχαήλοφ. Λάθος του Ρώσου. Νέος ευνηδιασμός και νέο καλάθι για την ΕΦΕΣ που μειώνει στους 9 πόντους. Και ενώ έχουμε περάσει το τελευταίο λεπτό του παιχνιδιού,
20 δευτερόλεπτα για την επίθεση της Real Madrid. Περίπου τόσα θα έχει στη συνέχεια στη διάθεσή της Κιεφές, ενώ τώρα ο Σάντος κάνει βήματα αργά σε αυτή την επίθεση ο Ναουμόσκι. Η ευκαιρία για την ΕΦΕΣ να μειώσει ακόμα περισσότερο. Ενώ μπόρεσαν οι παίκτες του ΡΕ να αντιδράσουν σε κάποια στιγμή. Γίνεται τώρα μόνος του ο πρώτος σκόρερ με 9 πόντους. Φάουλ του Άλστον. Κρατάει το κεφάλι. Πιέζει ο Αντούνες. Κερδίζει το φάουλ ο Ναουμόσκι. Φτάνει τους 11 τώρα. Να έχει 0 στα 4 στα τρίποντα. Σάντος για τον Μιχαήλοφ. Αστοχή ο Μιχαήλοφ. Το πρώτο ημίχρονο θα λήξει με την Real Madrid να προηγείται. 40 τυχαίνουν και τα 70 γενέθλια του Ραϊμούντο Σαπόρτα. Number 5, the Indiana Pacers, Jalen Rowe. Here's Hardaway, took it away from Best. 5 steals now. Oh, out of here. Jalen Rowe with a terrific defensive play. Number 4, it's Derek Fisher to Cedric Ceballos. The Green broken up with the Lakers. It's 3-on-1, Fisher with the ball. Wrap around and Ceballos scores. Number 3, Cleveland's Terrell Brandon. Brandon at the buzzer. Got it! And number 2, the Pistons' Grant Hill. 6 to shoot. Hill against Davis, his nemesis tonight. 3 to shoot. Here he goes. Slam for 2. Wow. And at number 1, it's Iverson to Stackhouse. 7 in the game. Early on, and launches a deep, throwing it into triple coverage. Jump ball. It's caught! It's caught in the end zone! Touchdown, Andre Coleman! Dives on the floor to strip Mullen, and then throws over his head. What a play by Kemp! Brodeur passes, Garrett's in, all alone, Duke scores! McAllister
going to bring it out. Got a seam. Cuts back.